Η ώρα του TEDx Καλαμάτα έφτασε. Το έχουμε ακούσει όλοι. Ας το γνωρίσουμε καλύτερα, αφού αύριο Παρασκευή, στο πνευματικό κέντρο της πόλης μας, θα λάβει μέρος το πρώτο συνέδριο στην Καλαμάτα με υποστηρικτή μεταξύ των άλλων μέσων και την νότια ελληνική τηλεόραση. Το TEDx Καλαμάτα διοργανώνεται από μια ομάδα 30 εθελοντών και το ρητό που συνοδεύει αυτή την πρωτοβουλία είναι «Φυτεύοντας τον σπόρο, οδηγώντας την αποκέντρωση». Για πρώτη φορά λοιπόν φυτεύεται στην Καλαμάτα ο σπόρος του TED, σηματοδοτώντας την αναπτυξιακή προοπτική με γνώμονα τη βιωσιμότητα, αποβλέποντας στην υγιή αποκέντρωση. Το πρόγραμμα της εκδήλωσης θα αρχίσει στις 5 και οι 10 ομιλητές είναι σημαντικά πρόσωπα και επαγγελματίες που συμβαδίζουν με την αντίληψη αυτή. Ο καθηγητής Πέτρος Θέμελης, ο Γενικός Διευθυντής της Europa Προφίλ Αλουμίνιο ο Νίκ Παλατζιάν, ο Χρήστος Παπαδημητρίου της γνωστής μεσηνιακής οικογένειας, επιχείρησης και διευθύνων σύμβουλος της Παπαδημητρίου ΑΒΕΤ, ο πρώην Πρόεδρος του Επιμελητηρίου Μεσσηνίας Γιώργος Καραμπάτος, ειδικός σε θέματα τουριστικού και δικτυακού μάρκετινγκ και με πολύπλευρη επιχειρηματική δραστηριότητα στον τομέα του τουρισμού, η μουσικός Ναλίσα Γκριν, ο αθλητής ελεύθερης κατάδυσης Σταύρος Καστρινάκης, ο Δημήτρης Φαρμάκης, η Μυρτώ Φίφα, εκπαιδευτικός καλλιτέχνης καλλιεργήτρια, ο σκιτσοφρενής Κώστας Λούζης, ειδικός στην τέχνη του δρόμου, πειραματιζόμενος με διάφορα είδη ζωγραφικής και γκράφιτι, και ο καθηγητής τεχνολογίας Γιάννης Δοξαράς. Περισσότερες πληροφορίες υπάρχουν στο διαδίκτυο στη σελίδα tedxkalamata.com. Τι είναι το TED? Η μεγαλύτερη πλατφόρμα συνεδρίων στον κόσμο, με πάνω από 5.000 συνέδρια. Βασίζεται στη δυναμική του ιδέες που αξίζουν να διαδοθούν, ιδέες που μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Τα αρχικά του TED είναι Technology, Entertainment, Design. Μεγάλες θεματικές που μπορεί στην ουσία να βοηθήσουν πηγές γνώσης, πηγές ιδεών που μπορούν να βοηθήσουν μια πόλη να μεγαλώσει. Το TED ξεκίνησε το 1984 στην Καλιφόρνια ως ένα συνέδριο τοπικό, αλλά πολύ σύντομα κατέληξε να είναι ένα από τα πιο δυνατά συνέδρια στον κόσμο και έχοντας φιλοξενήσει ομιλίες οι οποίες τράβηξαν πάρα πολύ την προσοχή στον κόσμο, ιδιαίτερα μέσα από το YouTube, το κανάλι στο ίντερνετ. Η δομή του είναι ότι περιλαμβάνει ομιλίες 18 λεπτές από ανθρώπους οι οποίοι έχουν πράγματα άξια να διαδοθούν σε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν, ακούγοντάς τα, να αλλάξουν την τοπική κοινωνία, τον κόσμο, τη δράση τους, τον μικρό κόσμο τους. Λοιπόν, υπάρχουν και τα TEDx events. Είναι μικρά ανεξάρτητα events που διοργανώνονται σε όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή διεξάγονται πάνω από 5.000 σε όλο τον κόσμο. Που έχουν την ιδέα ότι παίρνουν τις μεγάλες ιδέες του TED και τις φέρνουν σε μια local πραγματικότητα, σε μια τοπική πραγματικότητα. Έτσι γεννήθηκε και η ιδέα του TEDx Καλαμάτα. Σκεφτήκαμε ότι τι μπορεί να φέρει ανάπτυξη στην πόλη, τι μπορεί να είναι σχετικό με το τι χρειάζεται η πόλη της Καλαμάτας τώρα και σκεφτήκαμε την αποκέντρωση. Και φτιάξαμε ένα event πάνω στην αποκέντρωση. Αυτό που ουσιαστικά μας οδήγησε να εμπνευστούμε το TEDx Καλαμάτα και να πάρουμε την πρωτοβουλία να το φέρουμε είναι μια συνειδητοποίηση που κάναμε, η οποία μας όπερε. Το 70% της χώρας κατοικεί σε δύο νομούς, στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Το οποίο από τη φύση του είναι πραγματικά μη παραγωγικό. Οπότε ουσιαστικά αυτό που πρέπει να κάνουμε και παρεμπιπτόντως σε περιόδους κρίσης αυτό το φαινόμενο εντείνεται. Εντείνει πάρα πολύ και τις αρνητικές του επιπτώσεις. Οπότε αυτό που μπορούμε να κάνουμε εθνικά είναι στρατηγικά να προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε την περιφέρεια. Ουσιαστικά γι' αυτό και το όραμά μας είναι οδηγώντας στην αποκέντρωση. Γι' αυτό και είναι ο τίτλος μας οδηγώντας στην αποκέντρωση. Μια πόλη προσπαθεί να αναπτύξει όλους τους τομείς της οικονομίας της και όλους τους τομείς της ζωής της με σκοπό να αποτελέσει ξανά ένα ελκυστικό μέρος για τους ανθρώπους να την επισκεφτούν, να εργαστούν, να μείνουν μόνιμα σε αυτή. Οπότε τι κάναμε, έχουμε 12 ομιλητές οι οποίοι καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα θεματολογίας και ο καθένας με τον δικό του τρόπο ουσιαστικά συνεισφέρει στην ανάπτυξη μιας πόλης. Και ξεκινάμε από την Καλαμάτα. Οπότε έχουμε ομιλητές οι οποίοι θα είναι είτε από την Καλαμάτα και ήδη δρούν προς ενίσχυση και ανάπτυξη της πόλης, είτε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι από την Καλαμάτα, αλλά παρόλα αυτά με τις δράσεις τους και με τις ιδέες τους αναπτύσσουν την επαρχία, αναπτύσσουν την περιφέρεια και την Καλαμάτα. Και το όνομα του πρώτου μας event είναι Φυτεύουμε το σπόρο. Φυτεύουμε το σπόρο του TED σε μια τοπική κοινωνία, φυτεύουμε το σπόρο των μεγάλων ιδεών και την ίδια στιγμή φυτεύουμε το σπόρο της αποκέντρωσης. Πώς μπορούμε να οδηγήσουμε την αποκέντρωση μέσα από μια πρώτη μερίδα, μέσα από ένα πρώτο συνέδριο που μπορούν μεγάλοι άνθρωποι με μεγάλες ιδέες να μας πούν πώς κάνουν τις ιδέες τους πράξεις και πώς τελικά αυτές τις ιδέες μπορούν να βοηθήσουν μια πόλη να αλλάξει. Το μέλλον του TEDx Καλαμάτα είναι
Κάτι το οποίο μας ενθουσιάζει πάρα πολύ στην ομάδα. 30 άτομα κάτω των 25 χρονών, αλλήμον αν δεν σκεφτόμασταν το μέλλον. Σίγουρα το καλοκαίρι ετοιμάζουμε ένα πολύ μεγάλο συνέδριο, το οποίο θα είναι στο κάστρο της Καλαμάτας, θα είναι στο Μέγαρο Χορού. Θα ενεργοποιήσουμε ουσιαστικά όλους τους χώρους της Καλαμάτας, οι οποίοι μπορούν να δείξουν την κουλτούρα μας, τον πολιτισμό μας, την ομορφιά της πόλης. Αλλά κυρίως αυτό που μας ενθουσιάζει πολύ περισσότερο είναι ότι φιλοδοξούμε να φτάσουμε στην Καλιφόρνια, να εκπροσωπήσουμε την πόλη μας στο κεντρικό συνέδριο του TED στην Καλιφόρνια, όπου εκεί θα πάρουμε και την άδεια να κάνουμε το μεγάλο μας event. Είναι κάποιες εσωτερικές διαδικασίες του TED που πρέπει να βρεθούμε στην Καλιφόρνια οπωσδήποτε, αλλά και να συνεργαστούμε με συνέδρια ανάλογα της Καλαμάτας σε όλη τη Μεσόγειο. Και εκεί φιλοδοξούμε πια να φέρουμε και ανθρώπους από τη Μεσόγειο, να δημιουργήσουμε μια τουριστική κίνηση και να διαμορφώσουμε ουσιαστικά μια διαφορετική εικόνα για την πόλη και το συνέδριο της.